Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Την αποφασιστικότητα της κυβέρνησης να ολοκληρώσει τις μεταρρυθμίσεις και στο χώρο της παιδείας και την αταλάντευτη πίστη ότι ο ανταγωνισμός της γνώσης αποτελεί την πραγματική πρόοδο, διαμήνυσε ο Πρωθυπουργός από τις αίρες. Ο Κώστας Καραμαλής τόνισε πως η δημιουργία μη κρατικών πανεπιστημίων είναι ο αυτονόητος άξονας μιας πολιτικής που τολμά να απαντά στις προκλήσεις του μέλλοντος, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι απέναντι στις κραυγές της συντήρησης και τα οργανωμένα συμφέροντα αντιπαραθέτουμε το συμφέρον των πολλών. Νέα πρόκληση από τα Σκόπια. Ο Αρχιεπίσκοπος της αποκαλούμενης Μακεδονικής Ορθόδοξης Εκκλησίας από τη Ρώμη έθεσε θέμα Θεσσαλονίκης, παρουσία μάλιστα του Πρωθυπουργού Γκρουεύσκη. Άμεση και σκληρή ήταν η αντίδραση της Ντόρας Μπακογιάννη, η οποία ζητά από την ηγεσία της χώρας να καταδικάσει τα όσα υπόθηκαν. Σε δήλωσή της, η κυρία Μπακογιάννη σημειώνει ότι τα όσα άκρως προκλητικά και απολύτως απαράδεκτα υπόθηκαν, παρουσία του Πρωθυπουργού της γειτονικής χώρας, επιβεβαιώνουν την ορθότητα των ελληνικών επιχειρημάτων για την ανάγκη λύσης του θέματος της ονομασίας. Η Υπουργός Εξωτερικών τόνισε ότι για όσο χρόνο η γειτονική χώρα παραμένει δέσμια λογικών αλυτρωτισμού του παρελθόντος, δεν μπορεί να προσβλέπει σε ευρωπαϊκό και ευρωατλαντικό μέλλον. Η υπόθεση εντοπισμού επιμολυσμένου ηλιέλαιου από την Ουκρανία σε αποθήκες της Καλαμάτας έχει προκαλέσει ανησυχία στις ελεγκτικές αρχές που προσπαθούν να διερευνήσουν πώς κατέληξε εκεί η νοθευμένη παρτίδα. Εν τω μεταξύ, διατίμηση σε όλα τα έλα επέβαλε το Υπουργείο Ανάπτυξης για να προλάβει φαινόμενα αισχροκέρδειας, κάτι που πρακτικά σημαίνει ότι δεν πρέπει να κοστίζουν ακριβότερα από ό,τι στις 20 Μαΐου. Από την πλευρά της, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέτει αυστηρές προϋποθέσεις για την εισαγωγή ηλιέλαιου ουκρανικής προέλευσης. Ευθύνες επιρρύπτουν τόσο στην κυβέρνηση όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Κορύφωση της πολιτικής αντιπαράθεσης για τον ΟΤΕ αναμένεται την ερχόμενη εβδομάδα με την συζήτηση και επικύρωση από τη Βουλή της συμφωνίας του ελληνικού δημοσίου με την Deutsche Telekom. Τα κόμματα της αντιπολίτευσης προειδοποιούν για τις παραμέτρους της συμφωνίας, ενώ ο Υπουργός Εσωτερικών σε συνέντευξή του κάλεσε τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ να προκαλέσει ψηφοφορία για εξεταστική επιτροπή. Σε μια λιτή εκδήλωση, η παρουσία του Πρωθυπουργού και του στενού του συνεργάτη Πέτρου Μολυβιάτη έγιναν τα αποκαλυπτήρια του Ανδριάντα του Κωνσταντίνου Καραμαλή στην πρώτη Σερών, 10 χρόνια μετά το θάνατό του. Μιλώντας σε διημερίδα με θέμα Κωνσταντίνος Καραμαλής στη γενέτειρά του 10 χρόνια από το θάνατό του, ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε στη σημαντικότερη πολιτική παρακαταθήκη του ιδρυτή της Νέας Δημοκρατίας, λέγοντας χαρακτηριστικά πως είναι η ιστορική απόδειξη το ότι να μην υποκύπτει ένας ηγέτης στο πρόσκαιρο πολιτικό κόστος, το να θέτει το συμφέρον του τόπου και των πολιτών πάνω από κάθε άλλον υπολογισμό. Η Ρωσία κέρδισε τον 53ο διαγωνισμό της Eurovision με τον Ντίμα Μπιλάν, κονταροχτυπήθηκε με την Ελλάδα, η οποία τελικά κέρδισε την τρίτη θέση. Δεύτερη ήρθε η Ουκρανία. Και την στρατηγική επιλογή της κυβέρνησης να αναπτύξει στο έπακρο τις υποδομές υγείας στην περιφέρεια, επισήμανε ο Υπουργός Υγείας κατά τη διάρκεια της τελετής θεμελίωσης του νέου νοσοκομείου στα Κύθρια. Ο κ. Αβραμόπουλος τόνισε πως η νοσοκομειακή υποδομή που αναπτύσσεται σε όλη τη χώρα συμβάλλει στην αίσθηση της σιγουριάς και της προόδου στον τομέα της υγείας. Και στο διεθνή χώρο, τραγικά αυξάνεται ο απολογισμός των νεκρών στην Κίνα, όπου σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία από τον φωνικό σεισμό των 7,9 Ρίχτερ έχασαν τη ζωή τους περισσότεροι από 60.000 άνθρωποι. Όλα γίνονται ακόμη πιο δύσκολα στην περιοχή Σετσουάν μετά από τις προειδοποιήσεις των μετεωρολόγων για καταρρακτώδεις βροχές που θα οδηγήσουν σε πλημμύρες τις επόμενες μέρες. Στη Μιανμάρ, τα μέλη των ανθρωπιστικών οργανώσεων προσπαθούν να αναπληρώσουν το χαμένο χρόνο για τη διανομή βοήθειας έπειτα από την ανακοίνωση της Χούντας ότι θα επιτραπεί η παροχή βοήθειας από όλες τις χώρες. Και στις αθλητικές μας ειδήσεις, σε φιλικό αγώνα προετοιμασίας για το Euro 2008, η εθνική μας ομάδα ποδοσφαίρου ιτήθηκε με 3-2 στη Βουδαπέστη από την Ουγγαρία. Τα γκολ πέτυχαν η Αμανατίδης και Λιμπερόπουλος. Στο μπάσκετ αναμετρήθηκαν ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός στον πρώτο αγώνα της σειράς των τελικών του πρωταθλήματος. Την νίκη πήραν δύσκολα οι πράσινοι με 83-79 και έτσι πήραν προβάδισμα για τον τίτλο. Μεγάλος πρωταγωνιστής ήταν ο Γιασικεβίτσιους, ο οποίος με την εξαιρετική του εμφάνιση σφράγισε το ροζ φύλλο του αγώνα. Πολύ καλός ο Ολυμπιακός στάθηκε άτυχος σε κάποιες φάσεις και τώρα ελπίζει σε ισοφάριση την τρίτη στο στάδιο ειρήνης και φιλίας. Το Μαρούσι νίκησε εκτός έδρας τον Πανιόνιο με 67-60 και πήρε προβάδισμα για μία θέση στην Ευρωλίγκα. Και στην απόψινή κλήρωση του Λότο, οι αριθμοί που κληρώθηκαν είναι 5, 8, 10, 21, 25 και 46.
Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το σύντομο δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μείνατε κοντά μας για την ενημέρωσή σας. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση στις 6 παρα 10 το πρωί με την εκπομπή Σαββατοκύριακο στην ΕΤ. Καλό ξημέρωμα και να έχετε μια υπέροχη Κυριακή.